το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, όλα τα μέλη να έρθουν εδώ. Είναι η πρώτη εκδήλωση του νέου Διοικητικού Συμβούλιου του Συλλόγου. Παρακαλώ. Η Αντιπρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Αυγιλιά. Ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου, Γιώργος Μουσγάς. Η Έφορος, η Ειδική Γραμματέας, η Μαρίνα Ιτσίγκα. Η Ταμείας, η Αμαλία Γκούσια. Και η Έφορος Καλλιτεχνικού και Λαογραφίας, η κυρία Μάρθα Μπακογιάννη. Και εκτός Αθηνών, για λόγους υγείας της μητέρας της, η κυρία Αθηνά Δήμου, υπεύθυνη του χορευτικού. Επιλέξαμε σαν πρώτη εκδήλωση του Συλλόγου την παρουσίαση του βιβλίου για το κλέφτικο δημοτικό τραγούδι, ως υποδηλώνουμε την πίστη στις παραδόσεις, τη διαχρονική αξία των παραδόσεων, το ανυπότακτο που δήλωσαν και άφησαν στοιχεία πολιτισμού οι προγονείς μας, το ανυπότακτο γιατί διεκδίκησαν τη ζωή που τους άξιζε και τη διαχρονική αξία να διεκδικούμε τη ζωή που μας αξίζει. Είναι μαζί μας η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, η κυρία Κλάρα Αναστασία, την οποία ευχαριστούμε και από εδώ για τη διευκόλυνση στη διαδικασία και στην προετοιμασία όλης της παρουσίασης του Συλλόγου. Την Τετάρτη είχαμε μία σημαντική, στο περίπτερό μας, μία σημαντική παράσταση δρόμου και δρόμενων με κλαρίνο, το οποίο έδωσε το στίγμα του Συλλόγου. Και σήμερα επίσης επιδιώκουμε με μία πολύ καλά προετοιμασμένη εκδήλωση, με πολύ κόπο, και θα αναφέρω, είναι μαζί μας ο πρόεδρος της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, ο κύριος Καρούσος. Κώστας. Φυσικά ο συγγραφέας ο Γιάννης ο Γερογιάννης. Η κυρία Λαρίσα Ιασονίδου, καθηγήτρια του Οδείου Αθηνών, και η μουσική, ο Κώστας ο Μάτζος, ο Γιάννης ο Δούρος, ο Γρηγόρης Τσάντης, η κυρία η Σοφία Δεντέλη, ο Θωμάς ο Σαλταγιάννης. Θα απολαύσουμε στη συνέχεια όλους και την απόδοση, θα την κρίνουμε και θα την υπερθεματίσουμε, θα ανταμοιφθούμε όλοι. Θα καλέσω τον κύριο Καρούσο να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Όχι, θα μιλήσει, θα παρουσιάσει τη δουλειά. Θα παρουσιάσει το βιβλίο. Θα προχωρήσουμε στο τραγούδι. Χαιρετισμούς δεν υπάρχει και τραγούδι. Ξεκινήσουμε.
Ένα σύντομο χαιρετισμό, κυρία Κλάρα. Σας καλησπερίζω. Καλωσορίσατε στις Ιωνικές Μέρες Μνήμης και Πολιτισμού 2024. Καλωσορίζω το νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, του Δυναμικού Συλλόγου Υπηρετών Νέας Ιωνίας, που από τη στιγμή που είμαστε σε επαφή από τον Ιούλιο διαπίστωσα τον δυναμισμό σας. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστώ για όλη τη συμμετοχή σας στις εκδηλώσεις μας όλες τις μέρες, για τη ζωντάνια που δείχνετε στο περίπτερό σας, για όλα αυτά τα στοιχεία πολιτισμού που μας φέρατε και μας βάλατε και όλα σε μεράκι τις προηγούμενες μέρες. Και ανυπομονώ για τη σημερινή εκδήλωση. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη, γιατί η εκδήλωση αυτή δεν είχε μπει εξ αρχής στο πρόγραμμα. Ήταν τόσες πολλές οι δράσεις που είχαμε σχεδιάσει ως Δήμος. Και μετά ο πρόεδρος ζήτησε να μπει και αυτή η εκδήλωση, όπως και άλλοι πρόεδροι συλλόγων, βόλεμα στο πρόγραμμα και βρήκαμε αυτό τον πιεστικό χρόνο, δεν υπήρχε άλλο διάστημα, γιατί είναι μια μεγάλη εκδήλωση που υποσχεθήκαμε πολύ σύντομα μαζί με κάτι άλλο να την παρουσιάσουμε εκτενέστερα σε επόμενο διάστημα. Σήμερα θα πάρετε μια γεύση, σας χαιρετίζω και εύχομαι καλές δράσεις να έχετε. Έχω κι εγώ καταγωγή από την Ήπειρο, από τον προπάπο μου και πάντα έτσι χτυπάει η καρδιά πολύ δυνατά όταν ακούω τα υπηρώτικα και θέλω να ξέρετε ότι και τα κλέφτηκα φυσικά γιατί έχουν μια πολύτιμη ιστορία και να ξέρετε ως τμήμα πολιτισμού θα είμαστε πάντα κοντά σε όλους τους συλλόγους και φυσικά κοντά στους υπηρώτες. Θα είμαστε δίπλα σας. Ευχαριστώ πολύ. Και επίσης θέλω να μεταφέρω το χαιρετισμό του Δημάρχου, ο οποίος θα έρθει αργότερα. Είχαμε ένα γάμο, ήμασταν καλεσμένοι σε ένα γάμο. Εγώ επέλεξα να έρθω εδώ, δεν πήγα στο γάμο για εσάς. Και ανυπομονώ να σας ακούσω. Επίσης είναι μαζί μας ο κύριος Παναγιώτης Τσουκαλάς, Δημοτικός Σύμβουλος, η κυρία Παρδάκη Δέσποινα από τον Ιωνικό Σύνδεσμο, ο κύριος Παλκογιάννης Παναγιώτης, επίσης από τον Ιωνικό Σύνδεσμο, και η κυρία Κούμπη Τάνιο, υπεύθυνη πολιτιστικών εκδηλώσεων του Δήμου. Είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε. Ναι. Φέρτε το λίγο εδώ. Εκεί θα κάτσω να το και χαμηλώστε το. Nada que doy.
παγωμένος γέρνω κάτω απ' τους βαξέρες να με ρένουν με εξαίρες και για ουρανή. Να πολεμάω τις μέρες στα κάστρα και το σταυρί μου να πιάνει φωτιά και να κρατάω τις νύχτες με τ' άστρα μια όμορφη αγκαλιά. Σαν έρχονται ένα χρόνια δροσασμένα να δάμε το 21 να πει μια βραδιά. Την παρουσίαση του βιβλίου θα κάνει ο κύριος Κώστας Καρούσος, όπως είπα και πριν, λογοτέχνης, εικαστικός και πρόεδρος της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, εκλεκτοί φίλοι, θέλω από καρδιά σας ευχαριστώ, ιδιαίτερα στο Δήμο, γιατί συνεχίζει την παράδοση και την αγάπη στον πολιτισμό και την προβολή ουσιαστικά αυτής της ομορφιάς των καλλιτεχνικών δρόμενων του τόπου και της χώρας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην άπειρο χώρα, στο Σωματείο, που συνεχίζει να δρά και να κινείται δίπλα στο Δήμο και δίπλα στο πολίτη, προασπίζοντας και προβάλλοντας την ιστορία του τόπου. Η σύζυγός μου είναι από τη Νέα Κυψέλη και έτσι έχω γυρίσει αρκετά μέρη της Υπήρου, τα οποία είναι απολαυστικότατα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί το κλέφτικο τραγούδι του φίλου Γερογιάννη είναι μια επιχειροποίηση ουσιαστικά της ιστορίας στα σημερινά δρόμενα. Το κλέφτικο λοιπόν τραγούδι και η επίδρασή του στην ελληνική κοινωνία εκτός συνδρόμου 2023 του Γιάννη Γερογιάννη με εξαιρετικό πρόλογο του πρώην μαθητή μου στο εξατάξιο του Γυμνάσιου του Αστακού, βυζαντινολόγου και διδάκτορα ιστορικού φιλοσοφίας Γιάννη Δημητρούκα. Είναι ιστορικά επιβεβαιωμένο εκλεκτική η ανάδρομη λογοτεχνική σκόπευση και επαναφορά σε περιόδους της χώρας, όπου συνέβησαν κοσμοϊστορικά γεγονότα που σηματοδότησαν ανεξίτηλα την πολιτική και πολιτιστική πορεία της χώρας μας, τα γεγονότα της Επανάστασης του 1921, που έχουν εξαιρετική σημασία και αξία. Γιατί οι ρίζες της εθνικής μας συνέχειας φτάνουν φρέσκες ως τις μέρες μας. Επίκαιρες, διδακτικές, σεβάσμιες, ακόμη και παντοκαπνισμένες για όσους έχουν στενή σχέση με την περιφέρεια και την παράδοση. Ο Γιάννης Γερογιάννης ζωντανεύει με ένα μοναδικό τρόπο παράθεσης πολλών στοιχείων του αγώνα. Επιμελημένης αναδρομής από τη ζώσα κοινωνία της εποχής ως τις απόρριες των δημοτικών μας τραγουδιών, των μυρολογιών, των θρήνων, της ενδυμασίας, του θανάτου, της προδοσίας, του οπλισμού κλπ. Η λαμπρότητα της παράδοσης για τον συγγραφέα έχει συλλογικό πνεύμα στο πολιτιστικό μας γίγνεσθε. Νέα ήθη και πρότυπα σχετικά παραμέρισαν εκλεκτοί φίλοι τον ανθυρό πολιτισμό μας και λέξεις όπως η ελευθερία πήραν σύγχρονες διαστάσεις ή αλλοιώθηκαν. Η γλώσσα, η θρησκεία, γράφει ο συγγραφέας, οι συνήθειες, η παιδεία, οι τέχνες, οι επιστήμες και η τεχνολογία είναι ο πολιτισμός μας. Και είναι δημιούργημα των ανθρώπων. Έτσι για τον Γιάννη Γερογιάννη, ό,τι συνεκφράζεται σήμερα στον ευρύτερο χώρο μας έχει γεννηθεί προπολού και συνεχίζει να αισθητοποιεί και να συγκινεί τον νεοέλληνα. Η προσπάθεια συλλογής των δημοτικών τραγουδιών από τον Φοριέλ παλιότερα, από τον Ρίγα Φεραίο,
των Μουστοξίδη και των ατόμων της Διασποράς είναι μια αυτοπροσέγγιση και συγγραφή ή ιστοριογραφία ή μεθοδικότητα κλπ. Που έδωσε πνεύμα ζωής και ύπαρξη και ιστορική αυτοτέλεια στην ελληνική παράδοση. Και φυσικά σε εμάς ένα πλουτοφόρο γλωσσικά, τελετουργικό και αυτοθυσιαστικό μεγαλείο ψυχών που σε αυτό πραγματώθηκε και οργανώθηκε στην πορεία η σύμπασα γλώσσα του νεοέλληνα και του πολιτισμού. Ο Σολωμός, ο Λασκαράκος, ο Ζαμπέλης, το δημοτικό τραγούδι αποκαλείται ένα αποθυσάβρισμα ύμνων και τραγουδιών αιώνων που η ελληνική ποίηση σε αυτό χαρακτηρίζει όλο τον ψυχισμό των Ελλήνων και η δημοτική ποίηση συνολικά συνεχίζεται να μεταπλάθεται και να οδηγεί τα σύγχρονα βήματα των νέων δημιουργών. Η πορεία του αγώνα, γράφει ο συγγραφέας, δεν είναι ποτέ ευθύγραμμη. Μέσα από κοινωνικές διακυμάνσεις αναδεικνύεται και η συνέχεια των αγώνων, αλλά και η ασφαλής σύμπραξη κατά του κατακτητή. Οι ανάγκες της επιβίωσης έφεραν τις επαναστατικές συγκροτήσεις αρματολών. Σπουδαία εχέγγυα στο Αραματολίχη έπαιζε η εκλογή του καπετάνιου. Η σταθερότητα στην επιβολή του δίκαιου και να έχει γνώση των αρμάτων. Αρχαίο έθιμο, η αδελφοποίηση που ανεκλήθη αργότερα με νόμο ή δεν τηρήθηκε. Το τραγούδι, γράφει ο συγγραφέας, διέσωσε την δράση και το μεγαλείο της ψυχής. Προσπέρασε με τη δύναμη της ιστορίας όλη την εποχή 3 περίπου αιώνων. Το τραγούδι είναι η ζωή, είναι το μέλλον, η δικαίωση, η αντίληψη, το θαύμα της ψυχής που ενώνεται με τον θάνατο, η διαβεβαίωση της συνέχειας, η συγκίνηση της εξομολόγησης του πάθους, του καημού και του αγώνα, το παράδειγμα της θυσίας, ο αποχαιρετισμός του συντρόφου, η δύναμη της ελευθερίας, το ζωντανό μουσικό μνήμη της ελευθερίας. Το τραγούδι συνετέλεσε εκλεκτή φίλη στην άνθηση του φιλελληνισμού, στη μουσική παιδεία των αγωνιστών, στην ιστορική διασταύρωση ελληνικών μουσικών κομματιών, στην πατρότητα της γένεσής του και στις αλληλεπιδράσεις του, στη διάδοση και στη διάσωση της γλώσσας με τους ιδιότυπους ιδιωματισμούς, στη λεβεδιά και στην ανθοφόρα κληρονομιά της παράδοσης. Σημαντικό κεφάλαιο εδώ, η προδοσία, η σύμπνοια της φιλίας και της φυλής, ο αποχαρακτηρισμός των αξιών της σχέσης και του αγώνα, η έμεση ή όχι προσχώρηση στον εχθρό, η ιδιοτέλεια της εξουσίας, τέλος η προδοσία των αξιών του αγώνα. Έτσι, με δόλο σκότωσαν τον Κίσο Μπότσαρη, δεκάδες απόπειρες δολοφονίας κατά του Κολοκοτρώνη, ο Καρεσκάκης από Φίλια Πυρά κλπ. Η περίπτωση επίσης του Ζαχαριά και η περίπτωση του Βλαχοχόδωρου, που ξεκληρίστηκε όλη η οικογένεια των Λαζέων. Σκληρή είναι και η περιπέτεια του Κατσαντώνη και του αδελφού του. Δεν θα μπορούσε στο βιβλίο να λείψει η συμμετοχή του αγώνα της μάνας και της γυναίκας. Εξαιρετικά δημοτικά τραγούδια της Λάκαινας και της Τζαβέλινας. Η ομορφιά στο δημοτικό τραγούδι «Εκλεκτή φίλη» είναι απαράμενης ωραιότητας και γοητείας. Η φύση μορφοποιείται και ο άντρας, η γυναίκα επιθετοστολίζεται με φυσικές ονομασίες ή μεταλλάξεις του ψυχικού ή του σωματικού πλούτου του ατόμου και η ομορφιά σχεδιάζεται εικαστικά από τις κινήσεις του σώματος ή με την εμφάνιση. Κυρίαρχο στοιχείο του αγώνα είναι η σχέση του κλεφταραματολού με τη γυναίκα. Εδώ το μεγαλείο της ψυχής εκατέρωθεν αδελφώνει τον αγώνα της υπεράσπισης
και προστατεύει το αγαθό της φιλίας, της αγάπης και της θυσίας. Η σχέση φτάνει στην υπέρβαση της αφοσίωσης, του έρωτα και της γενναιότητας και της αλληλοστήριξης. Ο Καραϊσκάκης με το Κοριτσόπουλο της γενναιότητας και της αλληλοστήριξης, με τη Μυρτώ, Πηγή και Αυτογνωσία, ο Σαφύρης πολεμούσε δίπλα στο στρατηγό, ο Δημοτσέλιος με τη Ρινιό, τη λευθέρωσε και την έσωσε από τη σκλαβιά, ερωτεύτηκαν, πολεμούσαν πλάι-πλάι, ώσπου οι δρόμοι τους χώρισαν με τη μάχη του Πέτρα. Αυτή χάθηκε και ο Δήμος τραυματίστηκε θανάσιμα. Η δημοτική ποίηση ύμνησε τη Φροσύνη και τις 17 Γιαννιώτισσες στο πνίξιμο που έκανε ο Αλιπασάς στην ύμνη των Ιωαννίνων του 1801. Ο έρωτας, γράφει ο συγγραφέας, πάντα θα βρίσκεται στο προσκήνιο της κοινωνικής ζωής. Εδώ όμως αποκτά εθνικά χαρακτηριστικά. Στον ευπρεπισμό της κεφαλής και στο πρόσωπο του συγγραφέα ανατρέχει στην ιστορία, καταδεικνύοντας ο συγγραφέας το ιστορικό προηγούμενο που βγήκε από την αρχαία Σπάρτη στους αγώνες του 21, δηλαδή η καθαριότητα και το ξύρισμα που συνοδεύεται από τον καθαρισμό των όπλων και το ακόνισμα των σπαθιών. Η ένδυση και ο οπλισμός φέρνει στην κορυφή των τραγουδιών της Επανάστασης το εξαιρετικό δημοτικό τραγούδι, το πιο παραστατικό, μουσικό και χιλιοτραγουδισμένο, ο Δήμος και το Καριοφίλι. Εγέρασα μωρές παιδιά, 50 χρόνια κλέφτης, τον ύπνο δεν εχόρτασα και τώρα αποσταμένος θέλω να πάω να κοιμηθώ. Εστέρεψε η καρδιά μου, βρύσει το αίμα τόχισα, στα λαγματιά δεμένη κλπ. Το πιο αντιπροσωπευτικό στο θανάτο του αντριωμένου άκουσε ο Δήμος τη φωή, μες στο βαθύ τον ύπνο, τα χείλη του εγέλασε, εσταύρωσε τα χέρια, ο Γεροδήμος πέθανε, ο Γεροδήμος πάει. Τα αντριωμένου η ψυχή του φοβερού του κλέφτη με τη βοήθεια του φεκιού στα σύγνεφα πατιέται. Αδελφικά αγκαλιάζονται, χάνονται, ζυγιώνται πάνω. Δεν ξέρω, εκλεκτή φίλη, άλλο μεγαλείο ποιητικής μούσας, τόσο τέλεια ενδεδειμένο εικαστικά, μουσικά και περιγραφικά, όσο να χάνεται η ψυχή μαζί με τη βοήθεια του φεκιού. Η δημοτική ποίηση στο απόγειο της εκφραστικής και μετρικής τελειότητας. Το όπλο είναι η ψυχή του πολεμιστή, η ζωντάνια της αντρίας του, η δύναμη και η παρόρμηση της αδελφοποιημένης οικογένειας, η αρχή και το τέλος της ζωής και του θανάτου. Το όπλο είναι το σημάδι της ελευθερίας, η οργάνωση του αγώνα και το πάθος της θυσίας. Είναι ο τροχός της ιστορίας που έδωσε στο δημοτικό τραγούδι ποικίλες μορφές, τη λαλιά του πουλιού, του βουνού το βόγκο, το ζωντάνεμα της φύσης, τις αλληγορίες και του συμβολισμού του κλέφτη και την ενσωμάτωσή του με τις αλλαγές ή τις παραλλαγές της φύσης. Το δημοτικό τραγούδι γίνεται με το πέρασμα του χρόνου προπομπός ιστορικών πληροφοριών. Επικοινωνιακό και προφορικό μελέτημα της φυλής, ομότροπος σχεδιασμός γνωριμίας με κοινές συμπεριφορές ή διαλόγους επικοινωνίας από γενιά σε γενιά, άλλοτε με τη μαγεία της λογοτεχνικής δημιουργίας, άλλοτε σαν το σχολείο της παράδοσης, άλλοτε σαν συγκρίσιμο πεδίο έρευνας τοπικών ιστοριών με πανελλαδικές και συγκρίσιμες έρευνες και στοιχεία έρευνες, έκταση στόχων και επαναστατικών και περιπετειών του αγώνα, άλλοτε στοιχείο εμψύχωσης και πάθος ψυχικής ευρωστίας. Ακόμη, πληροφορίες αντίστασης και εξέγερσης περιοχών πριν την Επανάσταση του 1921 ή ομάδων που έδρασαν με καταδρομικές επιχειρήσεις και ευνηδιασμούς ανεβάζοντας ψηλά τον ψυχισμό των υποδούλων Ελλήνων, υμνώντας εν πολλοίς τον ηρωικό θάνατο.
Η δημοτική ποίηση θέργεψε πολλούς αιώνες το φρόνημα των Ελλήνων. Έφτασε σε κατακόρυφες στιγμές αιωνιότητας. Η παράδοση, ο ήχος, η αντριοσύνη, η αλληλεγγύη, το συναισθηματικό περιβόλι του απλοέλληνα και αγωνιστή, το ηθοπλαστικό στοιχείο της αφοσίωσης στη συλλογική μνήμη του τόπου έσμιξε σε μια πολλαπλότητα λυρισμού και ιδιαιτερότητας του κάθε τόπου. Η περιφέρειας και φυσικά εδώ έδωσε μια πρωτότυπη ομοιογένεια ψυχής και αγωνιστικότητας. Ο συγγραφέας, γνώστης των στοιχείων και των ακουσμάτων της δημοτικής ποίησης, προσέφερε εκλεκτή φίλη αξιόλογο έργο ιστορικής παρακαταθήκης στις νεότερες γενιές, υμνώντας και τραγουδώντας ως άλλος συνεχιστής και οραματιστής δημοτικής οικουμενικότητας, του ελληνισμού, του λυρικού λόγου αυτής της δημοτικής ποίησης. Από καρδιάς σας ευχαριστώ για την από καρδιάς συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Καρούσο και επίσης ευχαριστούμε για το πάθος της ανάγνωσης για την παρουσίαση. Ο συγγραφέας του βιβλίου, Γιάννης Γερογιάννης, έχει το λόγο με ιδιαίτερο πάθος. Δυστυχώς δεν έχουμε κλαρίνο. Χρησιμοποιήσαμε λοιπόν την τεχνολογία Δυστυχώς δεν έχουμε κλαρίνο γιατί μας αρρώστησε. Είναι και ο COVID αυτές τις μέρες και σήμερα λείπει από αυτήν την εκδήλωση. Χρησιμοποιήσαμε λοιπόν την τεχνολογία, αλλά ποτέ η τεχνολογία δεν μπορεί να ξεπεράσει τον άνθρωπο και το ζωντανό κομμάτι. Το δημοτικό μας τραγούδι είναι ζωντανό κομμάτι. Όπως η Ακρόπολη, όπως η Δελφή είναι κομμάτι του υλικού μας πολιτισμού, είναι μνημεία της UNESCO, έτσι και το δημοτικό μας τραγούδι είναι μνημείο του πολιτισμού μας. Ζωντανό μνημείο του πολιτισμού. Είναι ενταγμένο στην UNESCO, όχι όμως το σύνολό τους, αλλά τμήματα αυτού του τραγουδιού. Και έχει αυτή την ένταξη, διότι επηρεάζει τη σκέψη, επηρεάζει την αισθητική, την ιστορία, τη γλώσσα, τον πολιτισμό, τη δημιουργία και τη δημιουργία αξιών και προτύπων. Η τεχνολογία. Το έπος του Διγενή Ακρίτα είναι το παλιότερο γραπτό μνημείο της ελληνικής μεσαιωνικής γλώσσας. Βρέθηκε στην Παναγία της Σουμελά, στον Πόντο, με 3.128 στίχους. Βρέθηκε στο Εσκορίλ της Ισπανίας, αυτές είναι οι πιο αξιόπιστες και υπάρχει σε 72 παραλογές. Το πρώτο όμως μνημείο της ελληνικής γλώσσας, το πρώτο είναι το τραγούδι, το γνωστό τραγούδι «Τώρα τα πουλιά, τώρα τα χελιδόνια». Τραγουδήθηκε για πρώτη φορά την εποχή των Εσάβρων και αποτελεί το πρώτο λογοτεχνικό κείμενο της ελληνικής γλώσσας. Ένας Ακρίτας πολεμάει στα σύνορα της αυτοκρατορίας. Σκοτώνεται. Η γυναίκα του τον παίρνει αγκαλιά και του λέει «Τώρα τα πουλιά, τώρα τα χελιδόνια, τώρα οι πέρδικες
γλυκολαλούν και λένε «Ξύπνα, Αφέντη μου, ξύπνα, γλυκιά μου αγάπη». Η πρώτη προσπάθεια για καταγραφή δημοτικών τραγουδιών έγινε από το Ρήγα, από το Ρήγα Φεραίο, το δάσκαλο του γένους. Αυτός προσπάθησε να μεταφράσει τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες. Ήρθε επαφή με τους δεκεμβριστές στη Ρωσία, οι οποίοι μετέφεραν στα ρωσικά τα δημοτικά τραγούδια, γιατί πίστευαν ότι υπάρχει αξεπέραστη πνευματικότητα και κατέργαστος ψυχισμός μέσα στο ελληνικό δημοτικό τραγούδι. Ο Ρήγας ήταν ο μεταφραστής. Ήθελαν να εμπνευστούν από τους στίχους αυτών των ποιημάτων και ήθελαν να δημιουργηθεί δημοκρατία στην Ελλάδα καταρχάς, στην απολυταρχική Ρωσία και σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Γιατί η λέξη δημοκρατία ήταν άγνωστη σε όλη την Ευρώπη. Η ηγετική φυσιογνωμία των δεκεμβριστών ήταν ο Πάβελ Ιβάνοβιτς Πέστελ. Υπάρχουν και άλλοι δεκεμβριστές που έγραψαν ξεχωριστά ποίηματα για τον ελληνισμό και για την Ελληνική Επανάσταση, όπως ο Γιουμπέρεκ, ο Γλίνκα, ο Βασίλη Καπνίστ που είχε ζακετινή καταγωγή. Σημαία όμως των δεκεμβριστών ήταν ο Πούσχιν, ο οποίος είναι και ο πνευματικός άντρας της Ρωσίας. Δυστυχώς όμως δεν καρποφόρησε το όνειρο του Ρήγα. Δεν μεταφράστηκαν τα δημοτικά τραγούδια στις άλλες γλώσσες, γιατί ο Ρήγας συνελήφθη από τους Αυστριακούς και το αρχείο του καταστράφηκε. Γίνεται λοιπόν δεύτερη προσπάθεια καταγραφής των δημοτικών τραγουδιών από τον Σιμοντή, ο οποίος ήταν οικονομολόγος και απευθύνθηκε στους χερικυραίους να του βρουν δημοτικά τραγούδια. Πήγαν στη Μονή Βύρων, κατέγραψαν 13 δημοτικά τραγούδια, συγκεντρώθηκαν, αλλά δεν εκδόθηκαν. Απόφυγε λοιπόν και η δεύτερη προσπάθεια. Και γίνεται τρίτη προσπάθεια καταγραφής των ελληνικών τραγουδιών. Η προηγούμενη προσπάθεια ήταν το 1804. Και γίνεται λοιπόν τρίτη προσπάθεια το 1813 από τον Χακστάουζεν, ο οποίος είναι βαρόντος από τη Βεσφαλία. Φεύγει όμως από τη Βεσφαλία και πηγαίνει στη Βρετανία, διότι είναι σε αντίθεση με τον Ναπολέοντα. Εκεί λοιπόν γίνεται αρχίατρος στο νοσοκομείο του Λονδίνου, στο ναυτικό νοσοκομείο. Κάθε απόγευμα βγαίνει ένας Έλληνας και τραγουδεί. Συνέφιασε στον Παρνασσό, βρέχει στα καμποχώρια. Τον ακούει ο Χακστάουζεν και του λέει: «Πού τα ξέρεις εσύ αυτά τα άσματα?» Λέει: «Μα εγώ είμαι Έλληνας και στη χώρα μου ακόμη και τα μικρά παιδιά τέτοια τραγούδια λένε». Και του ζήτησε να του φέρει μερικά ακόμη. Εκείνος λοιπόν τον παραπέμπει, του γνωρίζει το Θοδωρή Μανούση και ο Θοδωρής Μανούσης του δίνει περισσότερες πληροφορίες και τον πηγαίνει στη γιαγιά του, την κυρία Αλεξάνδρα. Η κυρία Αλεξάνδρα είναι ανοιχτό βιβλίο. Ξέρει τα δημοτικά τραγούδια απ' έξω και ανακατοτά και το λόγο για τον οποίο γράφτηκαν. Καταγράφεται λοιπόν το δημοτικό τραγούδι σε έμετρη γερμανική μετάφραση και είναι έτοιμος να το εκδώσει. Έχει όμως κάποιες αναστολές και συμβουλεύεται κάποιους φίλους του, τους λόγικους της Ευρώπης. Ο Χακστάουζεν δεν είναι τυχαίος άνθρωπος. Έχει φιλίες με τον Γκέτε, έχει φιλίες με τον Καποδίστρια, με τον Κοραή, με πολλούς άλλους. Με τον Κοπιτάρ που είναι υπεύθυνος στη βιβλιοθήκη της Αυστρίας και όλοι τον συμβουλεύουν να εκδώσει αυτό το βιβλίο. Ο Γκέτε το κάνει διαμέσου του περιοδικού του. Εκείνος όμως έχει ενδιασμούς και δίνει το βιβλίο αυτό χειρόγραφα, από χέρι σε χέρι. Ο Γκέτε για να τον βοηθήσει συγκαλεί το συνέδριο στο Ισβάτεν. Εκεί μιλάει για το δημοτικό τραγούδι. Θα ήμουν ευτυχής, τους λέει, αν μπορούσα να γράψω κι εγώ 2-3 ποίηματα σαν και δάφτα. Διότι σε αυτά τα ποίηματα θα βρει κανείς την τραγικότητα της εποχής μας και θα βρει έναν υπέροχο λυρισμό, αυτό δηλαδή που χρειάζεται το τραγούδι. Αν θέλετε λοιπόν, έχει καλέσει εκεί και τους καλλιτέχνες, τους ζωγράφους, τους ποιητές, ιδιαίτερα τους ζωγράφους, και δίδει μεγάλη σημασία σε αυτό. Γιατί τους λέει ότι αν θέλετε να γίνετε πραγματικά καλλιτέχνες, με αυτά πρέπει να ασχοληθείτε.
Γιατί αυτή είναι η πραγματική τέχνη, η ζωντανή τέχνη. Και αν θέλετε η τέχνη σας να είναι ζωντανή, θα πάτε στην Ελλάδα. Εκεί όπου τα βουνά μιλάνε μεταξύ τους. Εκεί όπου το κομμένο κεφάλι του κλέφτη μιλάει με τον αητό ή μιλάει με τα αναραβωνιαστικιά του. Έτσι λοιπόν πρέπει να είναι η τέχνη σας. Και ο λόγος του εισακούστηκε, γιατί μετά από 8 χρόνια που έγινε η Ελληνική Επανάσταση, όλοι αυτοί οι ποιητές και οι ζωγράφοι της Ευρώπης ήρθαν στην Ελλάδα και πραγματικά άλλαξαν τον κόσμο. Τους διαβάζει στο τέλος και το τραγούδι, το ερωτικό τραγούδι, ο θάνατος με τους απεθαμένους. Γιατί είναι μαύρα τα βουνά και στέκουν βουρκωμένα, μην άνεμος τα πολεμά, μην αβροχή τα δέρνει. Ουδάνεμος τα πολεμά κι ουδέ βροχή τα δέρνει, μόνε διαβαίνει ο χάραντος με τους αποθαμένους. Σέρνει τους νιούς από μπροστά, τους γέροντας κατόπι. Τα τρυφερά παιδόπουλα στη σέλα ραδιασμένα. Παρακαλούν οι γέροντες, τα αγόρια γονατίζουν. Κόνεψε χάρες σε χωριό, κόνεψε καν σε βρύση, να πιούν οι γέροντες νερό κοινή να λιθαρίσουν και τα μικρά παιδόπουλα να μάσουν λουλούδια. Όχι, χωριά δεν θέλω εγώ. Σε βρύσες δεν κονεύω. Έρχονται οι μάνες για νερό, γνωρίζουν τα παιδιά τους. Γνωρίζουν τα τρόγινα και χωρισμό δεν έχουν. Και εδώ είναι η προσπογραφία του Γκέτε και εδώ είναι ο Κλοντ Φοριέλ. Ο Φοριέλ ήταν ακαδημαϊκός, λόγιος, ιστορικός, αλλά πάνω απ' όλα ήταν επαναστάτης που έλαβε μέρος στη Γαλλική Επανάσταση με την ταξιαρχία των Ορεινών. Εκείνο όμως που τον ενέπνευσε ήταν το επαναστατικό τραγούδι των Ελλήνων. Γι' αυτό και ασχολήθηκε με αυτό. Έχοντας πάρει τα χειρόγραφα του Χακστάουζεν και επαφή με τους Έλληνες ομογενείς στις στεριές της, κατέγραψε το πρώτο βιβλίο για το δημοτικό τραγούδι και το τοποθέτησε στη βιβλιοθήκη της Ορβόνης, εκεί όπου ήταν καθηγητής. Γράφει μάλιστα στον πρόλογο του: 400 χρόνια τώρα οι λόγοι δεν ομιλούν για την Ελλάδα, παρά μονάχα την επισκέπτονται για να αρπάξουν από τα ερείπια της τους θησαυρούς της. Εγώ λοιπόν ασχολήθηκα με τους πραγματικούς θησαυρούς των Ελλήνων, τα δημοτικά τους τραγούδια, και θέλησα με τη γλώσσα του Ομήρου και του Πινδάρου να μιλήσω για την πραγματική ποίηση και την πραγματική δημιουργία των Ελλήνων. Με άξονα το δημοτικό τραγούδι δημιουργούνται τα φιλελληνικά κομιτάτα της Ευρώπης. Εκεί συγκεντρώνονται και διαβάζουν ελληνική ποίηση, δηλαδή κλέφτικα δημοτικά τραγούδια. Κάνουν εράνους και γίνονται συσίτια. Συγκεντρώθηκαν πολλά χρήματα και κυρίως όπλα. Κατά το πρώτο έτος της Ελληνικής Επανάστασης, από τα 61.000 του Φέκια, τα 25.000 είναι δωρεάν από τα κομιτάτα της Ευρώπης. Εκείνος που ασχολήθηκε με το δημοτικό τραγούδι κατά τη διάρκεια της Επανάστασης και μετά είναι ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός. Επηρεασμένος Σολωμός από τον ευρωπαϊκό ρομαντισμό, ήθελε τη γλώσσα να είναι ελεύθερη, αβίαστη και ρωμαλαία και κυρίως κατανοητή στο λαό. Αυτή τη γλώσσα την έβρισκε μόνο στα δημοτικά τραγούδια και όχι στην κατασκευασμένη καθαρεύουσα όπως προσπάθησε να επιβάλλουν. Αυτή η γλώσσα ο λαός μας έχει γλώσσα. Δεν χρειάζεται να κατασκευάσει άλλες γλώσσες, συμπληρώνει ο Βάρναλης. Και αυτή πάνω κάτω είναι και η αντίληψη του Παλαμά. Ας ακούσουμε λίγο ένα τραγούδι εμπνευσμένο από τους ελεύθερους πολιορκημένους του Διονυσίου Σολωμού.
η μάνα το ζηλεύει, άκρα του τάφου σιωπή, στον κάδο βασιλεύει, λαλή πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια η πίνε μαύρισε, στα μάτια η μάνα μένει. Στέκιος του λιώει στο καλός, παράμερα και κλαίει. Τα μάτια η πείνα εμαύρισε, στα μάτια η μάνα μνέει. Στέκιος του λιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έρμο του φέκει σκοτεινό, της έχω στο χέρι, ως πλούσι μου είδες βαρύ, κι ο αλάρινος το ξέρει. Ως πλούσι μου είδες βαρύ, κι ο αλάρινος το ξέρει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάδο βασιλεύει, λαλή πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Ο Καβάφης σχολιάζει το δημοτικό τραγούδι στο έργο του Νικολάου Πολίτη «Εκλογέ». Εξέδωσε μάλιστα και ο ίδιος το 1920 μια ποιητική συλλογή, την οποία χρηματοδότησε ο Εκπαιδευτικός Όμιλος Αιγύπτου. Αυτό είναι ένα χειρόγραφο του Καβάφη με τις σημειώσεις του. Βρίσκει 3 λόγους για τους οποίους θα πρέπει οι νέοι μας να διαβάζουν δημοτικά τραγούδια. Για να συντηρήσουν, όπως λέει, τα παλαϊκά τους έθιμα. Δεύτερον, γιατί η γλώσσα μας αλλάζει και πρέπει να διατηρήσουμε τις πρωτόλιες λέξεις. Και έχει γίνει. Θα συνεχίσουμε χωρίς εικόνα. Και τρίτος λόγος είναι για να αποκτήσουν αισθητική παιδεία και καλλιτεχνική παιδεία οι νέοι μας. Έγραψε μάλιστα και ένα ποίημα, το ποίημα Πάρθεν, και κυρίως αναφέρεται στη γενοκτονία των Ποντίων. Δεν θα το διαβάσουμε για οικονομία χρόνου. Σε αντίθεση με το ακριτικό τραγούδι, ο κλέφτης εμφανίζεται πιο πραγματιστής και πιο γήινος. Εδώ δεν έχουμε υπερφυσικά πράγματα. Ούτε τρέμει η γη, ούτε τρέμει ο ουρανός. Ο κλέφτης είναι ανθρώπινος και πραγματιστής. Ζει στη γη και αγωνίζεται γι' αυτό. Εφημερίδα του λαού μας είναι τα δημοτικά τραγούδια, λέει ο Θοδωρής Κολοκοντρώνης. Εδώ όμως κάνει λάθος. Γιατί δεν είναι μια απλή εφημερίδα το δημοτικό μας τραγούδι. Είναι ένα ιερό κοιμήλιο που ο πατέρας το παραδίδει στο γιο του σαν παρακαταθήκη. Σαν ένα ιερό Ευαγγέλιο για να του μεταδώσει τις αξίες της ρωμιοσύνης, της γνώσης και της αγωνίας. Αυτοί οι αγράμματοι ραγιάδες, χωρίς να γνωρίζουν γράμματα, διαφύλαξαν τη γλώσσα και την αξιοπρέπεια του ελληνισμού μέσα από το δημοτικό τραγούδι. Σε αυτό το σχολείο έμαθε γράμματα και ο Μακρυγιάννης και ήρθε δεύτερος στα ελληνικά γράμματα με 111.000 λέξεις, μετά από τον Γεώργιο Σεφέρη. Τα κλέφτικα τραγούδια δεν αναφέρονται μόνο στους κλέφτες,
αλλά και στους αρματολούς. Μετά τη συνθήκη του Τομασίου του 1525, δημιουργήθηκαν αρχικά 17 καπετανάτα στη Βαλκανική. Αργότερα έγιναν 12. Ο αριθμός τους συχνά αλλάζει. Εκεί δημιουργήθηκαν τα πρώτα δημοτικά τραγούδια. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν για συντρόφους τους μόνο τα φίδια και τα άγρια θεριά. Είχαν για την προστασία τους μόνο το Θεό για να τους προστατεύει και για να παίρνουν δύναμη είχαν το δημοτικό τραγούδι. Τα τραγούδια τα φτιάχναν ανώνυμοι άνθρωποι, λαϊκοί ποιητές σε στιγμές έξαρσης. Τραγουδήθηκαν τα χρόνια της σκλαβιάς και στάθηκαν μία από τις πολύτιμες κληρονομιές του λαού μας. Αποτέλεσε το δημοτικό τραγούδι το προφορικό βιβλίο, τον κώδικα ηθικής, την πηγή της γνώσης και της πληροφόρησης για τους ραγιάδες. Από εκεί αντλούσαν τη γνώση τους για πολλά θέματα και για γεγονότα που διαδραματίστηκαν. Ας ακούσουμε ένα απόσπασμα από το βιβλίο. Θα μας διαβάσει ο ποιητής Βασίλης Καπράλος. Θα προσπαθήσω να διορθώσω την παράληψη από την αρχή. Είναι μαζί μας ο ποιητής Βασίλης Καπράλος, ο οποίος θα συμμετάσχει και στο συνέδριο των Δελφών και θα χαρούμε την απαγγελία. Η δράση των κλεφτών ξεκινούσε τον Απρίλιο και κρατούσε μέχρι τον Οκτώβριο ή Νοέμβριο πολλές φορές, ανάλογα με τις συνθήκες. Τα βλάχικα κονάκια στα Χυμαδιά ήταν το ασφαλέστερο καταφύγιο. Εκατοντάδες βλαχοκόνακα από την Πούντα ως το Άκτιο και από τη Λαμία μέχρι το Μεσολόγγι αποτελούν τις νέες τους οικίες. Μαζί με τη φύση αλλάζουν και αυτοί πρόσωπο. Ξεκούραστοι, γιατρεμένοι από τις πληγές τους, περιμένουν να λιώσουν τα χιόνια και να συνάξουν και πάλι τον ταϊφά για καινούργιες εξορμήσεις. Παιδιάν πυροχινόπορος μας πήρεν ο χειμώνας. Πέσαν τα φύλλα στα κλαριά, ξεσκιώσαν τα λιμέρια. Παιδιά μου, να σκορπίσουμε, να γίνουμε μπουλούκια. Πιάστε τους φίλους, τους πιστούς και τους καλούς κουμπάρους. Σε όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, οι κλέφτες ονομάζονται από τους Τούρκους χαραμίδες και ζορμπάδες. Οργανωμένοι σε πολυάριθμες συμμορίες, περιφέρονται στα βουνά προκαλώντας τρόμο στους διαβάτες. Παραφύλαγαν τα περάσματα, λίστευαν τους ταξιδιώτες και τους πραγματευτές ή τους εχμαλώτιζαν γυρεύοντας λίτρα. Πραγματευτής κατέβαινε από τα κορφοβούνια. Σέρνει μουλάρια 12 και μούλες 15 και κλέφτες τον απάντησαν κατά μεσής του δρόμου. Η παραλογή αυτή έχει τραγικό τέλος, καθώς ο πρωτοκλέφτης μαχαιρώνει τον πραγματευτή και ύστερα ανακαλύπτει πως ο πραγματευτής αυτός είναι ο αδελφός του και συνεχίζει ο Αλέξης πολίτης. Όταν οι κλέφτες ένιωθαν δυνατοί, γύρευαν λίτρα από ολόκληρο το χωριό. Οχυρώνονταν πίσω από μια περίοπτη θέση, έπιαναν μερικούς ομήρους και έστελναν απειλητικό γράμμα. Φόβος και τρόμος ήταν το γράμμα αυτό και ιδιαίτερα όταν ήταν καμένο στην άκρη του. Τα χωρία όλα είναι στεναχωρημένα από τα πολλά χρέη και την ακρίβεια και από τους φόβους των κλεπτών, έγραφε στα 1713 ο Αναστάσιος Γόργιος και σε άλλη επιστολή μας πληροφορεί ότι από τα επιδρομάς των ληστών ολόκληρα χωριά αφανίστηκαν. Παρά τη γοητεία τους, τις πιο πολλές φορές αποτελούσαν μια μόνιμη πληγή για τον αγροτικό πληθυσμό. Ωστόσο όμως τα τελευταία χρόνια της τουρκοκρατίας και λίγο πριν από την Επανάσταση έγινε κατανοητό πως οι κλέφτες θα μπορούσαν να αποτελέσουν τον πυρήνα ενός επαναστατικού κινήματος και έδωσαν στη λέξη αυτή ρομαντικό χρώμα. Οι άνθρωποι ήτινες δεν είχαν ειδή ποτέ πόλην, ούτε εις εκκλησίας επήγαν, ούτε εξομολόγησιν και μετάληψιν εγίγνωσκον, ούτε άνθρωπον διόλου.
Όμως όταν ήρθε η μεγάλη ώρα, πολλοί τιού τον έδειξαν όχι ανδραγαθίας, αλλά σημεία και τέρατα. Ετίμησαν τα ελληνικά όπλα και έσωσαν ίσως την ψυχήν των φωνευθέντες υπερπίστεως και πατρίδος. Έχουμε άλλο. Τσάνικο. Είσαι λίγο τον ήχο. Τώρα ξεκινάει το τσάνικο. Με φλογέρα θα ξεκινήσει. Για να πάρεις το πολύ. Μία μικρή παρέμβαση που πρέπει να την ακούσουμε. Από το Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου, τον κύριο Μουσικά. Μια μικρή προσθήκη σε όλη αυτή την εκδήλωση. Εγώ θα κάνω μια μικρή προσθήκη σε αυτή την εκδήλωση για την υπογραφή την υπηρώτικη στο κλέφτικο δημοτικό τραγούδι. Το 1947 οι Χαλκιάδες με τη βαριά υπογραφή τους στη μουσική ηχογράφησαν το τραγούδι των Κολοκοτρωναίων με τον όμορφο τίτλο «Ως λάμπει ο ήλιος του Μαγιού, τα Αυγούστου του φεγγάρι». Έτσι λάμπηκε η κλεφτηριά οι Κολοκοτρωναίοι. Όταν γεννήθηκα, αντίστοιχα κουβέντα, άκουσα ήχο από βιολί και κλαρίνο. Και όταν γρίκησα, θυμάμαι το παλικάρι του χωριού να βάζει τα χέρια αντιλιά και να τραγουδάει τη γριά Τζαβέλαινα και τον Κατσαντώνη. Παλικαρίσια, λεβέντικα τραγούδια. Άμα παίζω κλαρίνο, ένα κλέφτικο το παίζω μέσα
Από την καρδιά μου. Κλαίει η ψυχή μου γιατί το έζησα. Το παίζω για κάθε παλικάρι. Αυτά μου λέει ο Τάσος Χαλκιάς το 1984 σε μια συνέντευξη του. Εξομολόγηση ήταν στην Πανυπηρωτική, την εφημερίδα της Πανυπηρωτικής Συνομοσπονδίας Ελλάδας. Και κατέληγε, εμείς πήραμε τα τραγούδια του λαού γιατί αυτού είναι. Γράψαμε τη μουσική και έμειναν. Αλλιώς θα ξεχνιόνταν και θα έφευγαν. Δεν μπορώ να τη διαβάσω τη μουσική. Δεν μπορώ να τη διαβάσω τη μουσική γραμμένη στο χαρτί. Αν διάβαζα μουσική δεν θα διάβαζα κλαρίνο. Αυτός ήταν και ο λόγος που ο Γεροτάσος ο Χαλκιάς δεν τιμήθηκε με τη τιμητική σύνταξη του Υπουργείου Πολιτισμού. Γιατί δεν διάβαζε μουσική, παρότι υποκλήθηκε μπροστά του ο μεγαλύτερος κλαρινίστας της jazz μουσική, ο Μπένι Γκούτμαν. Και έφυγε με αυτό το παράπονο. Ποιοι συγκροτούσαν τις κλέφτικες συμμορίες? Ασφαλώς όχι οι νοικοκυρέοι, ούτε οι άνθρωποι της εργασίας. Κτηνοτρόφοι περισσότεροι, ορισίδιοι άνθρωποι του μαχαιριού και του λύκου. Πίστευε ο κλέφτης ότι είχε ιερό δικαίωμα να τιμωρήσει τον καταδότη. Κατά τη διάρκεια της νύχτας έκανε ατέλειωτες πορείες, 25 με 30 χιλιόμετρα κάθε μέρα. Κατά τη διάρκεια της ημέρας λιμέριαζε σε φυσικές οχυρώσεις. Τι έγινε τώρα? Οι πορείες γινόταν σε απόσταση για να μην πέσουν σε ενέδρα. Κατά τη διάρκεια της ημέρας παίζανε διάφορα παιχνίδια, όπως το λιθάρι, οι τραβάλες, το πήδημα, στα τρία. Ευχάριστο θέαμα ήταν η πάλι μέση με μέση. Υπήρχε όμως και ένα έθιμο. Όποιον πάρει ο χάρος, εκεί καθόταν όλοι μαζί σε ένα στρογγυλό κύκλο, γέμιζαν το πιστόλι και το έστριβαν. Καθώς το πιστόλι έπεφτε, εκπυρσοκροτούσε και σκότωνε και έναν από την παρέα. Αυτό το έθιμο πολέμησε ο Κολοκοτρώνης. Δεν λυπάμαι, τους έλεγε, εσάς. Τη σφαίρα που πήγε χαμένη λυπάμαι. Και μετά τους αγκάλιαζε και τους έλεγε, για σας το κάνω παλικάρια μου, γιατί τιμημένος θάνατος είναι να πέσει κανένας στην ώρα της μάχης. Δεν ήταν ιεραπόστολοι με το σταυρό στο χέρι. Οι λαϊλασίες, οι ομηρίες, η λίστευση των ταξιδιών αποτελούσαν τον τρόπο επιβίωσής τους. Όταν όμως άρχισε ο αγώνας, μετατράπηκαν σε άγγελοι, γιατί αυτοί ήταν οι προστάτες του γένους. Οι κλέφτες εξουρίζονταν και μάλιστα καθημερινά, σε αντίθεση από ό,τι πιστεύουμε εμείς σήμερα, γιατί ήταν η έναρξη της μάχης. Αφού καθάριζαν τα όπλα τους, έπρεπε να καθαρίσουν και το σώμα τους, όπως ακριβώς έκανε και στην αρχαία Ελλάδα. Οι Ρουμελιώτες και οι Σουλιώτες είναι η ωραιότερη και η πιο ρωμαλαία ράτσα που σας έχω δει, γράφει ο Μπέκιος το 1826. Τα σώματά τους πάντοτε είναι εκτεθειμένα στον ήλιο. Έχουν πράγματι χρώμα μπρούτζο. Το στήθος τους είναι πλατή σαν θώρακας. Η φύση δε τους έχει πρικήσει με πλούσια μαλλιά, τα οποία είναι λιτά και πυκνά. Θα ήταν ωραιότερη η κόμωσή τους αν δεν συνήθισαν να ξυρίζουν τα μαλλιά τους στους σκροτάφους. Οι Έλληνες εκτιμούσαν πάντοτε τα πυκνά μαλλιά. Οι περισσότεροι από αυτούς γεννιούνται και πεθαίνουν στρατιώτες. Η βρονταρή φωνή του Κολοκοτρώνη και προπάντων τα παραμύθια και τα ανέκδοτα που έλεγε για το φίδι με το κάπουρα ήταν αυτό που βάσταξε το στρατόπεδο τις δύσκολες μέρες, γράφει ο Φωτάκος. Κάποια λαμπρή ο καπετάνιος βρισκόταν στο μεγαλύτερο βουνό της Πελοποννήσου. Από μέρες είχε λάβει την είδηση ότι θα πάνε αλυσοδεμένους 150 ανθρώπους. Χριστιανοί, θέλετε να μ' ακούσετε? Ας κρεμάσουμε τα χαϊμαλιά μας στα έλατα. Αυτά να είναι η εκκλησία μας. Αυτή να είναι η λαμπρή μας. Να ασπαστούμε μεταξύ μας και να ελευθερώσουμε τους αδερφούς μας που πάνε να τους φυλακίσουν διαπαντός στα δεσμά. Απάνω που καθίσαμε να φάμε ματά, παπάλε. Αν είμαστε αδερφοί, να χύσουμε το αίμα μας δια τους αδερφούς μας. Πρώτα τους τάπα μιλητά. Έπειτα το έκαμα τραγούδι και το τραγούδισα. Ίσως η δύναμη του τραγουδιού, ίσως
η Παναγιά το έκανε το θαύμα τους. Δώσαμε τη μάχη εμείς οι 80 Έλληνες και τα βάλαμε με 2.500 Τούρκους και ελευθερώσαμε τους 150 αδερφούς μας. Από εμάς ένας νεκρός, ο ξάδερφός μας, ο Γιαννάκης ο Κολοκοτρώνης. Και έτσι έφτιαξε και το τραγούδι ο Κολοκοτρώνης, ας το διαβάσουμε. Της νύχτας η αρματολή και της αυγής οι κλέφτες, όλο νυχτής κουρσεύανε και τις αυγές κοιμώνται. Κοιμώνται στα δασιά κλαριά και στους παχιούς τους ίσκιους. Είχαν αρνιά και ψένανε κρυάρια σουβλισμένα, μα είχαν και ένα γλυκό κρασί που πίναν τα παλικάρια. Και ένας τον άλλον έλεγαν και ένας τον άλλον λέει. Καλά τρώμε και πίνουμε και ηλιανοτραγουδάμε. Δεν κάνουμε ένα καλό για την ψυχή μας. Ο κόσμος φτιάνουν εκκλησίες, φτιάνουν και μοναστήρια. Να πάμε να φυλάξουμε τη στρίχα στο γεφύρι που θα περάσει ο βοεβόδας με τους αλυσοδεμένους. Να κόψουμε τους άλυσους να βγουν οι σκλαβωμένοι, να βγει τη σχήρα στο παιδί που άλλο παιδί δεν έχει. Και αυτό το έχει μονάκριβο, στον κόσμο ξακουσμένο. Ο Θεόφιλος αντλεί την έμπνευσή του από το δημοτικό τραγούδι. Και όλοι οι πίνακες του Θεόφιλου αυτό αποτυπώνουν, όπως επίσης και του Κόντογλου, όπως εδώ βλέπουμε πίνακας του Λιπηρίνη, νεοθάνατος του Μάρκου Μπότσαρη. Θέμα των δημοτικών τραγουδιών, ο τιμημένος θάνατος, η προδοσία, η μάνα, το κάλος, τα άρματα, η ελληνική φύση και πολλά μυρολόγια. Πολλά κλέφτικα τραγούδια είναι μυρολόγια και το αντίθετο. Οι λέξεις χορός, χαρά, χάρος, εδώ στην Ελλάδα είναι ομόριζες. Ο πυρίχιος χορός του Οδυσσέα Αντρούτσου. Παιδιά, όποιος θέλει να με ακολουθήσει στον πόλεμο, ας πιαστεί στο χορό. Λέγεται ότι είπε ο Οδυσσέας Αντρούτσος τραγουδά το κλέφτικο τραγούδι κάτω στο βάλτο τα χωριά. 118 πιάστηκαν στο χορό. Αυτοί έδωσαν τη μάχη με 8.500 στρατεύματα του Ομέρ Βριώνη και τους νίκησαν. Από αυτούς ένας νεκρός. Από τα στρατεύματα του Ομέρ Βριώνη 2.600. Έτσι σταμάτησαν την τροποδοσία της Πελοποννήσου. Ο πιο τραγουδισμένος όμως ήταν ο Μάρκος, ο Μπότσαρης. Εκείος ο αμίλητος θα φάει πολύ τουρκιά, είχε πει ο Αλιπασάς. Εμείς όλοι, ούτε στο μικρό δαχτυλάκι του δεν μπορούμε να του μοιάσουμε, λέει ο Καραϊσκάκης. Κάθε καπετάνιος, εκτός από τα άρματα, είχε και το τραγούδι του, είχε και το οργανό του. Σχεδόν όλοι οι καπεταναίοι είναι με ταμπουρά. Τζουρά του λέμε σήμερα και παίζουμε τη μουσική που ξέρουμε. Ταμπουρίδα λέγονταν στην αρχαία Ελλάδα και με αυτή την ταμπουρίδα έψελαν τους στίχους του Ομήρου. Και από ό,τι ξέρω από την κυρία Ιασονίδου, ταμπουρίς λέγεται ακόμη σήμερα στη Ρωσία, στην Ουκρανία και σε μια σειρά σλαβικές χώρες και παίζουν αυτό το όργανο. Τρίχορδο μπουζούκι, ας πούμε. Η σύναξη της Λευκάδας το 1807 ακούγεται για πρώτη φορά τσάμικος. Στη σύναξη της Λευκάδας το 1807 ακούγεται για πρώτη φορά τσάμικος. Και οι κλέφτες ανακηρύσουν ως αρχηγό τους τον Κατσαντώνη. Οι κλέφτες από τα Άγραφα και ο Αντώνης από το Βάλτο πατήσανε τη Λεπενού και τη μεγάλη χώρα. Πήραν τα άσπρα, τα φλουριά και τα μαργαριτάρια, πιάσαν την Νικολάκηνα πρώτη κοτσαμπασίνα. Μπροστά την δεν περπατεί και πίσω δεν προσμένει. Η πρώτη δηλαδή εξέγερση έγινε ενάντια στον κοτσαμπασισμό, η οποία άρπαξε το κοπάδι με τα πρόβατα από την οικογένεια του Κατσαντώνη και αυτός για να την εκδικηθεί, αφού δεν το έδωσε ούτε ένα αρνί, την έδεσε, την έβαλε σε μία βελανιδιά και την άρχισε να τη σημαδεύει και να της περνάει τις σφαίρες δίπλα στο κορμί της. Κανείς δεν τον κατηγόρησε γι' αυτό. Γιατί το μίσος των Ελλήνων ενάντια στον κοτσαμπασισμό ήταν πολύ μεγάλο. Πολλά τραγούδια αναφέρονται στην προδοσία και στις κατεργαριές των Ελλήνων που είχαν αγαστή σχέση με τους Τούρκους. Ανάθεμά σας προεστεί, γερόντι λεπενιώτες, που στείλατε τα γράμματα και το πικρό μαντάτο. Να'ρθείς στα σούλα μου, να'ρθείς να προσκυνήσεις, μη σου χαλάσου το παιδί, το μοναχό παιδί σου. Και φυσικά χάλασαν και το παιδί του και τον Τασούλα.
ανάλογα ποίηματα για την προδοσία. Έχουμε στο Ζορμπά Κολοκοτρώνη τον αδερφό του Θοδωρή, στο Ζαχαριά, στο Βακόπουλο, στο Κατσαντώνη, στο Χρήστο Μιλιώνη. Ας ακούσουμε όμως ένα απόσπασμα από το βιβλίο με τη φωνή του Βασίλη Καπράλου. Δύο απόπειρες δολοφονίας έγιναν εναντίον του Κολοκοτρώνη και μην ξεχνάμε ότι ο Καραϊσκάκης χάθηκε από φίλη απειρά. Πολλοί οπλαρχηγοί ταλαιπωρήθηκαν ή προδόθηκαν από ανάρμοστες συμπεριφορές. Η πιο τραγική όμως περίπτωση είναι της Ανδρούτσενας, της μάνας του Οδυσσέα, που μέσα από τα λόγια της αναδεικνύεται η πορεία και η μοίρα του ελληνισμού. Ακούστε την Ανδρούτσενα, τη μάνα του Οδυσσέα. Πώς κούζει, πώς μυρολογά και σαν τριγώνα κλαίει. Σαν μπερδικούλα θλίβεται, σαν μπέρδικα μαδιέται. Δε στο παγώ, Οδυσσέα μου, δε στο παγώ, παιδί μου. Με τη Βουλή μη πιάνεσαι και τους καλαμαράδες. Κάνουν τον Κούρα και Χαγιά και τον Νικόλα πρώτο. Η χειρότερη περίπτωση ποταπότητας και απανθρωπιάς είναι ο του Βλαχοθόδωρου στα 1813. Αυτός, αφού σκότωσε τον Τσάρα, διαβάλλει τους Λαζέους στον Αλή Πασά. Τους κατηγορεί ότι τάχα έχουν σχέσεις με τον Ισμαήλ Μπέι των Σερών, ορκισμένο εχθρό του Αλή, όπου έβρισκαν καταφύγιο οι Αρματολοί. Ο Βελής, γιος του Αλή, πραγματοποιεί καταδρομική απόβαση κατά των Αρματολών του Ολύμπου. Οι Λαζέοι είχαν την έδρα τους στη Μιλιά. Εκεί τους βρήκε ο Βελής, εκπεσών έξαφνα διανυκτός, και αφού θανάτωσε το Δήμο, εχμαλώτησε όλες τις οικογένειες του χωριού. 36 γυναικόπαιδα οδηγήθηκαν στη Λάρισα σύμφωνα με τον Κασομούλη ή στον Τύρναβο σύμφωνα με τον Φοριέλ. Μόνο ο Λιόλιος μπόρεσε να διαφύγει και βγήκε πειρατής. Ο Αλή Πασάς σκότωσε όλους τους άρανες της οικογένειας, όμως δεν άντεξε και άφησε ένα 12χρονο παιδί ελεύθερο. Ο Βλαχοθόδωρος, βλέποντας το συμβάν, παρεμβαίνει. Δεν είναι καλό να μείνει σπόρα αναφέντη μου, βεζίρι μου, από τούτην την οικογένεια. Ο μοχθηρός και αιμοσταγής βεζίρης, εξοργισμένος από την παλιανθρωπιά του Βλαχοθόδωρου, του λέγει «Κερατά Βλαχοθόδωρε, αυτό το παιδί θα το αφήσω να σκοτώσει εσένα, όπου έγινες αιτία θανάτου των πατεράδων τους. Άιντε χάσω από εδώ να μη σε γλέπω». Αλέξης Πολίτης. Ο Καποδίστριας και η μέρημνά του για το δημοτικό τραγούδι από τη Λαρίσα Ιασονίδου. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιάννη Γερογιάννη για την τιμητική πρόσκληση σε αυτή την εκδήλωση και το σύλλογο, από ό,τι βλέπω, Δυναμικό Σύλλογο Υπηρετών της Νέας Ιωνίας. Η γνωριμία μας με τον Γιάννη έγινε σε μία δεντροφύτευση. Όσες φορές έχουμε βρεθεί, διακρίνω ένα πνευματικό άνθρωπο από λίγους στη σημερινή εποχή, πέρα από το ότι είναι ποιητής. Αυτή τη φορά θα τον γνωρίσετε μέσα από αυτό το βιβλίο ως συγγραφέα αυτό το βιβλίο, αλλά είναι και έντονα συναισθηματικό το ζήτημα, γιατί προφανώς τον έχει παθιάσει αυτό το θέμα, γιατί είναι έκφραση ελληνικής λαϊκής δημοτικής ποίησης στα τραγούδια. Επειδή τυχαίνει πρώτα απ' όλα να εργάζομαι στο Οδείο Αθηνών, στο οποίο τα τελευταία χρόνια δημιουργήθηκε καινούριο τμήμα, και δεν μιλάω για το δικό μου τμήμα σύγχρονου τραγουδιού, του οποίου είμαι υπεύθυνη, μιλάω για το ιστορικό αρχείο του Οδείου Αθηνών, που κάνει εξαιρετική έρευνα και χαίρομαι πάρα πολύ και δηλώνω εθελόντρια του πολιτισμού, γιατί κάθε φορά βρίσκομαι στο πλευρό τους και επειδή εξαρτάσσονται πάρα πολύ μεγάλο υλικό και σε ό,τι αφορά
την κλασική μουσική, αλλά και όλα τα είδη μουσικής. Οι απόφοιτοι του Οδείου Αθηνών έχουν εκπροσωπήσει αυτά τα είδη μουσικής μέχρι σήμερα. Θέλω να σας πω για τη μέριμνα του Ιωάννη Καποδίστρια και τελευταία έρευνα που απέδειξε την ιδέα του για το πολυφωνικό τραγούδι. Και για αυτή την ανάγκη είχε στείλει στην Αγία Πετρούπολη, είναι χώρα καταγωγής μου, τον Αθανάσιο Αβραμιάδη, ο οποίος ήταν και τρόφιμος του ορφανοτραφείου της Αίγινας. Μετά από 3 χρόνια που φύτεψε δίπλα στο πατέρα της ρώσικης εκκλησιαστικής μουσικής, μπόρεσε να έρθει στην Αθήνα και στην Αίγινα και να διδάσκει πολυφωνικό τραγούδι, να συνθέτει κιόλας. Έτσι έγινε η αρχή. Ο Καποδίστριας, πέρα από το μάθημα, ειδικού μάθημα, γενική παιδεία και κάποια ειδικά μαθήματα που θα ήθελε οι Έλληνες στα αγούρια να μάθουν και κάποιο βιοποριστικό επάγγελμα. Νοιάζονταν, ήταν και κορίτσια βέβαια, αλλά νοιάζονταν περισσότερο να τους δώσει και γενική μόρφωση και πολιτιστική μόρφωση. Γι' αυτό έβαλε μαθήματα και μουσικής και ζωγραφικής γενικώς τέχνης στο πρόγραμμα μάθησης στα ορφανοτροφεία. Τυχαίνει να έχω σχέση και με το νησί του Πόρου, όπως και στον Ναύπλιο, έτσι και στον Πόρο και στην Αίγινα, δημιουργήθηκαν τα πρώτα ορφανοτροφεία, στα οποία μπήκαν ταλαιπωρημένα παιδιά των αγωνιστών. Οι οποίοι αγωνιστές, όπως βλέπαμε και ακούσαμε εξαιρετικά κείμενα και των τραγουδιών, έχουν πέσει ως ήρωες σε αυτόν τον αγώνα που μας έδωσε το φως της ελευθερίας σήμερα. Ένας από αυτούς, θα έλεγα, ως ζωγράφος, είναι ο γνωστός ζωγράφος ο Βρυσάκης, ο οποίος έγραψε την Ελλάδα, έχει ζωγραφίσει την Ελλάδα ευγνωμονούσα. Επίσης, έχουν βγει πολύ μορφωμένοι άνθρωποι και ο Καποδίστριας με το δικό του, με τη δική του συμβολή, έχει πληρώσει αυτά τα μαθήματα των παιδιών και ελληνικά κομιτάτα με την έμπνευσή του έχουν πληρώσει τις σπουδές των παιδιών των Ελλήνων, γιατί νέο ελληνικό κράτος χρειάζονταν μορφωμένους νέους που θα μπορούσαν να ανακτήσουν ένα καινούριο ουρανό. Όπως ακούσαμε και για το κλέφτικο τραγούδι, ουσιαστικά με τον αγώνα τελειώνει και ο κύκλος γραφής, δεν είναι? Αλλά δεν τελειώνει. Στην πραγματικότητα, κάποιοι απόφοιτοι το Οδείο Αθηνών και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, δεν θέλω να συγκεντρωθώ βέβαια, ο πατέρας της ελληνικής μουσικής και ο συνθέτης του ύμνου της Ελλάδας, ο Νικόλαος Μάντζαρος, στην Κέρκυρα, ο οποίος το 1828 έχει μελοποιήσει το ποίημα του Διονυσίου Σολομού, το οποίο γράφτηκε το 1823. Αργότερα, σταδιακά, χτίζεται και ελληνική μουσική παιδεία και το 1871 ανοίγει ο Δραματικός Σύλλογος στο Οδείο Αθηνών, το οποίο γιορτάζαμε 150 χρόνια πριν, 3 χρόνια περίπου. Εκεί αναδείξαμε στις εκδηλώσεις για τα 150 χρόνια του Οδείου Αθηνών και μουσικούς που έχουν φοιτήσει. Ένας από αυτούς ήταν και ο Σαμάρας, ο οποίος Σπύρος Σαμάρας, Κερκυραίος και αυτός στην καταγωγή, ο οποίος έχει γράψει και τον Ολυμπιακό ύμνο για τους καινούριους Ολυμπιακούς αγώνες. Πρώτο ακούστηκε το 1896, στην έναρξη των καινούριων σύγχρονων Ολυμπιακών αγώνων. Ο Σπύρος Σαμάρας ήταν φίλος ενός άλλου κλέφτη, ασυνήθιστος κλέφτης, ονόματι Άρανης. Έλλην Άρανης, έτσι ήταν το ψευδόνυμο του στο εξωτερικό, προέρχεται από υπηρώτικη οικογένεια
που ο πατέρας του ήταν διευθυντής του Ελληνικού Σχολείου στα Ιωάννα. Ενώ έχει κάνει αρχικές σπουδές στην Αθήνα, όπως και τα αδέλφια του, σε διάφορα χρήσιμα επαγγέλματα, δικηγόρου, διευθυντή, κάποια στιγμή δεν αντέχει και το σκάει και βρίσκεται το 1871 στα βουνά. Εκεί γνώριζε το κλέφτικο τραγούδι και θεωρεί το δικό του χρέος να διαδώσει αυτό. Πρώτη φορά εμπνεύστηκε όταν 9 ετών βρέθηκε στην παρέα με έναν βοσκό, ο οποίος, επειδή είναι προφορική ουσιαστικά τέχνη, μπορούσε να την ακούσει από άνθρωπο ο οποίος έχει ζήσει το κλέφτικο τραγούδι. Ενθουσιάστηκε και αποφάσισε να ασχοληθεί σοβαρά. Έγινε γνωστός βαρύτονος στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και έχει διαδώσει το ελληνικό δημοτικό τραγούδι και το κλέφτικο τραγούδι ιδιαίτερα σε σχεδόν όλες τις χώρες του εξωτερικού. Έχει ταξιδέψει και στη Γαλλία και στην Ισπανία, μέχρι στη Ρωσία έχει φτάσει. Ναι. Και αυτό το τραγούδι, το κλέφτικο τραγούδι, ήταν και έμπνευση και του Μανώλη Καλομήρη, ο οποίος μετά από το έργο του Άρεμη έχει αποφασίσει ότι θα ασχοληθεί αποκλειστικά με τη δημιουργία ελληνικής μουσικής. Άρα και εκεί υπάρχει αυτό το κομμάτι έμπνευσης από το κλέφτικο τραγούδι, το οποίο υπηρέσει και το κλασικό κατά κάποιο τρόπο είδος μουσικής, αλλά να ξέρετε ότι είναι δίπλα. Θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ οι νέοι να γνωρίσουν όσο περισσότερα πράγματα για το κλέφτικο τραγούδι. Εδώ είναι το μνημείο για τα παιδιά της Σαμαρίνας στο Μεσολόγγι. Από την κορφή ως τα νύχια γεμάτη με αίματα και το πρόσωπό τους καταλερωμένο, καταμαυρισμένο από τα μπαρούτια και το μολύβι. Μόλις τους έβλεπες τρόμαζες. Σατανάδες ολόιδιοι. Μα σαν τους γνώρισες καλύτερα, καταλάβαινες πως ετούτοι δεν ήταν σατανάδες, παρά άγγελοι. Οι άγγελοι του γένους. Τα παιδιά της Σαμαρίνας χάθηκαν στο Μεσολόγγι οι περισσότεροι και μόνο 33 από αυτούς έμειναν ζωντανοί. Ας ακούσουμε σήμερα το τραγούδι τους.
πως είναι σκοτωμένος κι ας είστε δεδομένα. Και αυτός είναι ο ωραίος της Ελληνικής Επανάστασης, Γιάννης Μακρυγιάννης, ο οποίος έγραφε και ωραία και κυρίως τραγουδούσε ωραία. Γνωστό είναι από το απόσπασμά του το κομμάτι που τραγούδισε με τον Κούρα και δεν θα το διαβάσω για οικονομία χρόνου και σκοτώθηκε την άλλη μέρα ο Γκούρας. Σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να με ορίσετε αντιστράτηγο και να μεταβώ στην Ιταλία για να πολεμήσω τους καρποναριστές, είπε ο Κολοκοτρώνης στους Άγγλους. Αλλά εγώ θα αρνηθώ αυτό το αξίωμα. Δεν βγήκα στα βουνά για αξιώματα. Ούτε να πολεμήσω για ανθρώπους που δεν τους γνωρίζω και δεν μου έφταξαν σε τίποτα. Βγήκα στα βουνά για την ελευθερία της πατρίδας μου και δεν θα απομακρυνθώ από τη χώρα μου, αλλά θα μείνω εδώ και θα αγωνιστώ για την απελευθέρωσή της. Και εδώ έχουμε 3 πίνακες. Η θυσία, όπου η μάνα σφάζει το παιδί της και μετά σκοτώνεται για αυτή, πίνακας του Λανσάκ, βρίσκεται στο Μεσολόγγι το πρωτότυπο. Η ελευθερία που περπατάει στα ερείπια της Ελλάδας, η σφαγή της Χίου και οι 2 τελευταίοι πίνακες του Ντελακρουά. Αυτοί οι 3 πίνακες άλλαξαν τη σκέψη της Ευρώπης. Έσπασαν την Ιερή Συμμαχία και δημιούργησαν τη Συμμαχία των Αγωνιστών. Γιατί η πραγματική τέχνη εμπνέει. Είναι ζωντανή, όπως είπε ο Γκέτε, και είναι μαχόμενη. Αλλάζει τη σκέψη και δημιουργεί νέα δεδομένα. Από τα έπι του Διγενή Ακρίτα και το δημοτικό τραγούδι φτάσαμε σήμερα στο σύγχρονο ελληνικό τραγούδι. Στο τραγούδι του Μάνου Χατζηδάκη, του Μίκη Θοδωράκη, του Νίκου Γκάτσου. Έμπνευση για των 3 αυτών ήταν η παράδοση. Δεν έκανα εγώ τον επιτάφιο, ομολογεί ο Μίκης Θεοδωράκης. Ο επιτάφιος του τραγούδι του λαού μας, όπως τον τραγουδάει τη Μεγάλη Παρασκευή στις εκκλησίες, όπως τον τραγουδάμε στις κηδείες του γένους. Αυτή είναι η δική σας μουσική, η μουσική του λαού. Και ο Γκάτσος επιμένει στο 15σύλλαβο και ο Χατζηδάκης επιμένει να γράφει τσάμικα. Γιατί η παράδοση είναι μια συνεχής δημιουργία και αναδημιουργία. Δεν είναι μουσείο να τοποθετήσουμε. Είναι ζωντανή έκφραση της καθημερινότητας. Ξεκίνησε από τα κακοτράχαλα βουνά ο κλεφτοπόλεμος και το τραγούδι μας. Μα πρέπει να μπει στις πόλεις και να δημιουργήσει την πολιτιστική επανάσταση. Το δημοτικό τραγούδι επιβάλλεται να γίνει μνημείο του UNESCO, όχι μονάχα στα 2 τμήματα όπως είναι, αλλά στο σύνολό του. Δεν μπορεί τα παιδιά της Αμαρίνας να μην είναι μνημείο του UNESCO και να είναι ο κοκαλιοκόπτης. Ο Γκάτσος επιμένει στο δημοτικό τραγούδι, επιμένουμε στο δημοτικό τραγούδι πολύ, μα εμπνεόμαστε από αυτό και προσπαθούμε με άξονα την παράδοση να δημιουργήσουμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Ο κύριος Κανακόπουλος θα εκφράσει τις δικές του ευχαριστίες. Έχεις το λόγο. Για οικονομία χρόνου. Πιστεύω ότι κι εσείς βλέπω τον κύριο Δημητρούκα, τον ιστορικό που έχει κάνει τον πρόλογο του βιβλίου αξίζει η εκδήλωση να επαναληφθεί σε ευρύτερο κοινό, πιστεύω. Θα ξαναγίνει πάλι. Και πριν να δώσω το λόγο στην κυρία Κλάρα, να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Καρούσο, τον πρόεδρο της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, την κυρία Λαρίσα Ιασονίδου,
την υπεύθυνη του Τμήματος Σύγχρονης Φωνητικής στο Οδείο Αθηνών, την σύντομα, τον κύριο Μάτσιο, τον κύριο Δούρο, τον κύριο Τσαντή, τους μουσικούς μας, τον κύριο Σαλταγιάννη, την κυρία Σοφία Ντελή, τον ποιητή μας, τον Βασίλη τον Καβράλο, φυσικά τον σκηνοθέτη τον Νίκο τον Παπακώστα, αν ξέχασα κανένα. Ναι, βέβαια. Κάτι ένα λεπτό. Και θα κλείσουμε όλοι μαζί τραγουδώντας. Θα κλείσουμε όλοι μαζί τραγουδώντας. Όχι. Τα 10 παλικάρια. Τα 10 παλικάρια. Γιάννη Δημητρούκα, που προλέξε το βιβλίο, αλλά όλους τους συντελεστές, κύριε Παπακώστα, ελάτε πάνω. Μια φωτογραφία όλοι, παιδιά, όσοι συμμετείχαν σήμερα εδώ. Ελάτε. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά. Αυτό συμβαίνει μόνο στις Ιωνικές Μέρες Μνήμης και Πολιτισμού 2024. Δεν κατέχω καλά τη μουσική γλώσσα, αλλά νομίζω ότι αυτό το φαινόμενο λέγεται αντίσταση. Να έχουμε μουσική έξω, μουσική μέσα, ταυτόχρονα. Καλά το λέω, καλά το λέω. Και να είμαστε προσιλωμένοι στη μέσα μουσική, χωρίς να μας ενοχλεί έξω. Νιώθω πραγματικά πολλά που αναγκάζουμε να διακοπεί αυτή η σπουδαία εκδήλωση.
εκδήλωση, αυτή η σπουδαία δουλειά που μας δείξατε σήμερα. Και θέλω, Πρόεδρε, πρώτα να σας συγχαρώ και να σας κάνω πρόσκληση να το επαναλάβουμε για τα τέλη, έτσι όπως το σκέφτομαι τώρα, στις εκδηλώσεις τις επαιτειακές για την 25η Μαρτίου, μια τόσο σπουδαία δουλειά και να την εμπλουτίσετε όπως μου έχετε. Την παρουσιάζουμε στο Αστακό της 25 Μαρτίου. Στο Αστακό γιατί θα την παρουσιάσουμε στις 28 Οκτώβρου. Λοιπόν, μόνο να σας συγχαρώ, μου ξυπνήσατε μνήμες, γιατί και εγώ έχω τα ίδια βιώματα με εσάς, όπως είπαμε και στην αρχή, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό σήμερα. Θα συνεχίσουμε στο περίπτωμα που πήγαινε. Θα έχουμε το πλέον παραδοσιακό κέρας, η πυρότητα, στο περίπτωμα μετά.